ακόμα να σου πω. Λοιπόν, στα 6 έχουμε 1,34. Στα 6,5. Δώσε μωρικόβλο. 1,51. Γέλισε το τσολιά μου, έλα αγορίνα μου. Πώς ήμασταν? 6,7 πάμε. 7 πάμε τώρα. 1,62. Άρα δεν θα λέει μια ένα την ομάδα να του. Ελάτε, έλα, 1,80. Τι ήταν εσύ? 1,80. Τρομακτικό έχω να μιλώ. Έχω να πω λεπτά με το όριο. 8. Ναι. Είμαστε 1,92 και έχουμε φτάσει στο όριο διαρροή. Υποψιάζομαι ότι λοιπόν δεν είναι εδώ. Ναι, και θα γίνει και μάλλον. Το 8,5 έτσι. Πάτα όλα τσολιά μου, έλα. Πόσο δεν πιάσουμε. Σχεδόν έχουμε πιάσει όριο διαρροή. Νομιστή πόσο? 9, δεν μας όποιο είμαστε, είναι στο 2,21. Ναι, είναι στο αρχίζει μαλάκα απότομα. Το 9 τώρα, Έλα ρε ναι. Έλα, σπάει. Κάτσε ρε μαλάκα. Περίμενε, 9. Δεν έχει 9, δεν πίνεις. Δεν έχει 9. Άμα φτάσει 9 μίλια. Είναι πιο χοντρό αυτό, Είναι άρα μου θέλω εγώ δεν έχει. Μαλάκα θα πάτε το μέσα ρε μαλάκα. Καλά πράγμα, το μη μας μείνει μέσα μαλάκα. Δεν θα μείνει μέσα, προχωρά και ριζόνι θα βγαίνει. Δώσου ρε. Είναι πιο χοντρό αυτό. Πώς θα κάνει λέμε μαλάκα. Εγώ και πεις 9,5 μαλάκα 9,5 δεν διαρροή. 9,5 μαλάκα, δεν πεις 9. Δεν είναι μαλάκα, η μπάμπου δεν έχει φτάσει. Πώς γίνεται. Πώς είναι το μάξιμο. Η κόκκινη δεν μας με τη μαύρη. Μπορεί να έχει πάει μάξιμο. Ναι, το μάξιμο είναι 9,5. Έχει πάει 9,5, αλλά δεν έμεινε 9,5. Κάτσε, 9,5 πόσο είναι. Όχι, δεν έχει ρε μαλάκα. Έφτασε το 9,5, αλλά ξανά μας γιατί το όριο διαρροή. 9,5 είναι το όριο διαρροή. Ναι, 9,5 είναι το όριο διαρροή. Τέσσερε. Γύρω καλά στα ρόλα. Δώσε μου ρε πίσα. Έλα. Μαλάκα προκαπάτησε, μαλάκα όχι πολύ κοντά, Έλα μου. Ρε μαλάκα, αυτό δεν μπορεί να γυρίσει με δουλεύει. Δώσε. Πού πάνε κάνουν πολύ. Τι να ρίξω, πατήστε. Να το κάνω. 9,5. Το ξεκολλιάσαι.